Ο καιρός ήταν δυνατός, ήταν παραπάνω από το κανονικό, να λέμε έτσι την αλήθεια, και όπως ήταν ο καιρός. Τα περιστέρια σου μπορέσαν και δαμάσανε αυτόν τον καιρό, ορθώσανε, θα τα δεις και εσύ στο βίντεο. Πετάξανε πολύ θεαματικά. Πίστεψέ με, μου αρέσανε πολύ τα περιστέρια σου, ειλικρινά. Και αυτό που μας εντυπωσίασε ήταν η επιστροφή. Η επιστροφή ήταν μάγικια. Βάλανε το κεφάλι κάτω, σε παραδέχτηκα εκεί πέρα που πήγαμε να σε παρασύρουμε, αλλά τελικά εντάξει, έχω και εγώ μια εμπειρία, σε κατάλαβα, έχεις δίκιο. Πίστευες ότι θα τον νικήσουν και τον νικήσανε τον καιρό τα περιστέρια σου και ήρθανε μάγικα. Από μένα συγχαρητήρια, φιλέ. Ευχαριστώ, Παναγιώτη. Και εύχομαι καταρχήν καλημέρα σε όλα τα παιδιά που ήμασταν συμμετοχοί. Τα πράγματα δεν είναι εύκολα. Σίγουρα. Έχει κόπο. Και εύχομαι καλή επιτυχία σε όλους. Έγινε. Λοιπόν, συγχαρητήρια για μένα και του χρόνου να είσαι και ακόμα καλύτερος. Λοιπόν, γεια σου Δημήτρη. Γεια. Στο νομικό ήρθαμε. Είναι ο τρίτος κατά σειρά. Βλέπουμε και το φίλο μας τον Δημήτρη εδώ πέρα. Είναι μελλοντικός θεαματικός ο Δημήτρης. Του μέλλοντος. Είναι και αυτό σε κακιά περιοχή. Τέλος πάντων. Εδώ είμαστε κοντά στο βουνό. Δημήτρη, έτοιμος είσαι να ξεκινήσεις κι εσύ. Δημήτρη είπα, νομικός. Ναι, μπερδεύτηκα. Από αυτό το κουμάσι θα βγάλεις, έτσι. Οπότε εδώ ήρθαμε πάνω γιατί δεν είχαμε περιθώριο να πάμε κάπου αλλού. Μετά, όταν φτάσει η ώρα. Τώρα άσε να ξεκινήσει τα πουλιά, καθίστε εκεί. Ναι, είσαι έτοιμος, κομπλέ. Πάμε. Ήρεμα, δεν χρειάζεται. Αυτό είναι. Είναι αυτά τα εμπόδια της πόλης που λέμε. Φύγανε τα πουλιά, έχουν φύγει και πίσω. Θα πήρε ο καιρός, έχει ένα νοτιά. Ορίστε. Ωραίος και αυτός. Δυσκολευτήκανε λίγο στην αρχή γιατί έχει το εμπόδιο εδώ την πολυκατοικία, αλλά φύγανε τα πουλιά. Ανεβαίνεις λίγο να τα διώξεις. Ανέβεις λίγο στη λαράτα. Τι να κάνω. Είναι κάτω και 3 διώξα γιατί έχουν έρθει και τραβάνε. Τώρα εδώ βλέπουμε και την αγνότητα του Περιστερά, έτσι. Εντάξει, τι να κάνουμε. Ενώ τα πουλιά είναι πάρα πολύ ωραία, βλέπετε πως έχουν στηθεί επάνω, είναι ακίνητα τελείως. Είχε το ατύχημα του ξεκινήματος εδώ, ναι. Αυτό πρέπει να το έχεις κάνει από το πρωί. Να έχεις κάποιο εκεί, τέλος πάντων. Δεν πειράζει όμως τώρα, εντάξει. Απλά θα λέμε η ομάδα number 1 και η ομάδα number 2. Αυτή είναι η δεύτερη ομάδα του νομικού. Εντάξει, δεν το κρύβουμε, τα πουλιά είπαμε είναι σε 9 λάκα, πήγαν και κάτσανε. Εντάξει, στον καθένα μπορεί να συμβεί αυτό. Δεν σημαίνει ότι τα πουλιά δεν είναι καλά. Τώρα θα δούμε και τι φτεροκυσία θα πιάσουν και αυτά. Τετραώρο. Ναι, εντάξει. Θα το δείξουμε μετά. Να, επί τη ευκαιρία έχει αυτό το χάρο εδώ και πήγαν στο χάρο. Τι να κάνουμε. Παρ' όλα αυτά όμως βλέπετε εδώ τι ωραία πετάνε τα περιστέρια. Ναι, είναι καλός. Είναι καλός ο νομικός. Και θα δούμε στο βάθος τα πρώτα έχουν καρφώσει, έχουν σβήσει. Αλλά πιστεύω και τα δεύτερα που σηκωθήκανε τώρα θα τα φτάσουν. Να βλέπετε, έχουν κέφια. Απλά κολλώσανε τώρα εκεί σε αυτό τον ουρανοξύστη. Ατέρμα ζούμαστε από κάτω.
Αυτή τη φτερογεσιά πιάνω. Ωραία είναι. Ωραία πουλάκια. Και εδώ θα έχουμε και λίγο πλάγια εικόνα. Θα τα δούμε ακόμα καλύτερα. Να το. Εδώ αυτά είναι. Είναι πολύ καλή η προσπάθεια του φίλου μας εδώ του νομικού. Αλλά είπαμε και τα ατυχήματα είναι μέσα. Να δω στα πλάγια έχει ένα πολύ ωραίο περιστέρι. Ένας τζενής είναι αυτός. Βαράει φτερά. Τι μπήκε σαϊνή? Όχι, τα γεννάκια πετάνε εκεί. Πούντα. Α, ναι, έχουμε και τα... Να το. Αυτά εδώ, αυτά είναι πάντα εδώ, είναι... Πανταχού παρόν. Ξεκινάς επιστροφή? Τώρα έχει αυτά τα από κάτω και τα άλλα που έχουν σβήσει. Για να δούμε τώρα το πεσό. Όλα πήγανε τα πουλιά πάντως, έχουν πάει πολύ ψηλά όλα. Α, δεν έχει παπαγάλους, βούτες πετάει. Ναι. Ωπω. Ωραίο κόλπο, το έχω ξαναδεί αυτό. Πέταξε αυτές τις βούτες, τις γκρεμάει, τις χαμηλές. Α, όχι ακόμα. Ωστόσο τα άλλα πετάνε πάνω, Τι κολπάκια είναι αυτά νομικοί που μας κάνεις τώρα εδώ. Έλα, σπάνε τα πουλιά τα πάνω, Βάλανε, ρίχτα. Ρίχτα όλα τώρα, θα έρθουν όλα κάτω. Ωραίο κόλπο. Αντί για καντί, παρασύρανε τώρα τα κάτω τα πάνω και έρχονται όλα. Για να δούμε, αλλά έχει κάποια πουλιά που είναι πολύ σεισμένα πάνω. Να τα βάλανε, έχουν βάλει. Μέσα από την πολυκατοικία. Ωραίος. Συνέχεια μαζεύονται. Αλλά είναι τα πρώτα που είχαν φύγει πολύ μέσα. Έρχονται. Πού είσαι? Εντάξει. Εντάξει. Κάτσε να τραβήξουμε και λίγο τα πουλιά μέσα. Έρχονται συνέχεια ωστόσο. Ωραίος. Ήταν και αυτήν ωραία πεταξιά του, απλά είχε το ατύχημα με την κολοπολικατοικία εδώ. Έχουμε και ένα τέτοιο. Ωραίο. Όλα έχουν τη χάρη τους. Λοιπόν, νομικές συγχαρητήρια, έκανες και εσύ την προσπάθειά σου. Ό,τι μπορούσαμε, κάναμε. Ωραίος είσαι, κοίταξε. Εγώ είπα και στον κόσμο, είχαμε το χάρο εδώ δίπλα. Μας την έσπασε λίγο. Παρ' όλα αυτά όμως τα πουλιά πήγανε πάρα πολύ ψηλά, έτσι. Χάσαμε και τα μισά, τα έχουμε χάσει δηλαδή τώρα. Θα έρθουν, εντάξει, απλά πρέπει όχι σήμερα. Εννοείς πριν, έτσι. Βέβαια, πάνω που τα μονταρίζαμε, αργήσαμε να τα ξεκινήσουμε και γι' αυτό και χαθήκαμε. Ναι. Πάντως ήταν δύσκολη η πεταξία σήμερα γιατί είχε πολύ αέρα, έτσι φύγανε πίσω στο νοτιά. Εμείς πρέπει να φύγουμε για τους λόγους που ξέρεις, πρέπει να πάμε και στους υπόλοιπους. Αλλά από ό,τι μου είπες πριν θα έρθουν όλα τα πουλιά, δεν υπάρχει περίπτωση. Απλά τα έχει πάρει μαυρίνα, τώρα τα έχει πάει στην κόλαση. Τα μισά και παραπάνω ήρθανε και έρχονται συνέχεια. Λοιπόν, από μένα συγχαρητήρια και για την προσπάθεια που έκανες. Ό,τι μπορούμε κάνουμε. Έγινε, γεια σου φίλε, γεια. Πάμε για το Βύρωνα τώρα. Όχι φίλε. Πώς το λένε? Στον Πάμπη. Στο Τζουμό. Α, τελευταίος, ναι. Άρα μπαίνουμε μέσα τώρα κανονικά, Ναι. Από εδώ που βλέπετε τώρα πάμε βουνό και να βγούμε στην περιοχή Κορδαλού. Ήδη είμαστε στην περιοχή Κορδαλού. Περάσαμε την Νεάπολη και πάμε για Κορδαλού. Μέσα στα ταμπάρια και μέσα στα βουνά. Λοιπόν, κάτσε να βγούμε και λίγο εδώ στην κορυφή, βλέπετε. Εδώ είμαστε. Σε άλλη πολιτεία βγήκαμε. Πάμε λοιπόν. Άλλος Θεός. Ναι. Στο Μίτσο έχουμε έρθει. Είναι στο σκιστό Κορυδαλού. Λοιπόν, είμαστε εδώ στην περιοχή του σκιστού. Κάτω είναι οι πρώτοι μπανιστάδες και έρχονται, καταφθάνουν όλοι. Έρχονται όλοι οι κομμάτες, τους βλέπετε.
Και εδώ πετάει ο Μίτσος στα περιστέρια του. Από εδώ θα σηκώσει. Βλέπουμε ένα πολύ ωραίο πλάνο, τον κόσμο που μαζεύεται σιγά σιγά. Έχουν έρθει όλοι οι μηχανόβοι, οι καμικάζοι και έρχονται συνέχεια. Να δούμε την πεταξία του φίλου μας του Μίτσου, ο οποίος λείπει ο ίδιος και είχε αφήσει ένα αντικαταστάτη από ό,τι μας είπε. Από εδώ θα τα πετάξει. Έχει πολύ αέρα, έχει δυναμώσει εδώ ο καιρός. Θα δούμε όμως τι θα γίνει. Εδώ βλέπουμε όλο το λαό μαζεμένο. Φτιάχνονται για να φαίνονται ωραίοι εκεί στην κάμερα. Και όλοι περιμένουν με αγωνία να δουν τα πουλιά του Μίτσου. Εγώ είμαι πάνω σε μια πλαγιά τώρα. Το κάνω λίγο γρήγορα το πλάνο, στον Ευρυγόνιο. Να δείτε περίπου που είμαστε. Είμαστε κυκλωμένοι γύρω-γύρω από βουνά. Εδώ ακριβώς είμαστε. Όλα έτοιμα λοιπόν. Και το Χρυσούλη βλέπουμε εδώ, έφτασε και αυτός, κατέφτασε. Είναι ο πρόεδρος της Νεαπόλεως. Και όλα έτοιμα. Μίτσο! Εδώ! Μίτσο! Πες του, ξεκινάμε. Έλα, ξεκινάμε, ναι. Ξεκινά. Πάμε λοιπόν. Ωραία, φύγανε δυναμικά. Έχει πολύ αέρα. Να δούμε, θα τον νικήσουν τον καιρό. Τα πήγε, τα χτύπησε στο βουνό τα πουλιά. Με το που τα σήκωσε τα χτύπησε ήδη στο βουνό. Κρίμα, έχει πολύ δυνατό καιρό. Και από ό,τι δείχνει τα πουλιά είναι πολύ καλά, απλά φάγανε χτύπημα, δεν καιρό. Τώρα άμα κοντράρουν, ναι, είναι ωραία τα πεστία, πολύ καλά. Και ωραία αυτολογισιά πιάνουν. Κοιτάξτε τι ωραίο πετάνε. Παρόλο που έχει αέρα, έχει ένα πεντάρι γεμάτο, 5 με 6 πάει τώρα. Ωραία που πήγανε στο βουνό πάνω. Εκεί έχουν πάει. Και στείνονται. Για να δούμε. Ναι. Αυτό είναι, τα μαζεύει ο καιρός τα πουλιά. Και δεν βλέπουμε την πραγματική τους αξία. Και πάλι όμως βλέπετε πώς έχουν στηθεί. Ένα πολύ μακρινό τσινί εδώ τρέμει. Αυτό το περιστέρι άμα είχε καλό καιρό θα ήταν όρθιο τελείως. Τώρα κοντράρει. Να μην το πάρει ο καιρός πίσω. Άμα που φύγανε. Έχουν φύγει πολλοί παιδιά, φύγανε τα πουλιά, φύγανε. Λοιπόν, εδώ αξίζει τον κόπο να κάνω έτσι μια γυροβολιά. Παρόλα αυτά σπάσανε, ανοίξαν τα πουλιά, έχουν ανοίξει πάρα πολύ. Κοιτάξτε τι ακτή να πιάνω από εδώ. Και έχει και ένα μόνο του εκεί αριστερά. Αλλά μιλάμε για πολύ μεγάλη απόσταση, ναι. Κάτσε τώρα να πιάσουμε τον κορμό. Αυτά κύριε είναι τα πουλιά του Μίτσου. Στο σκιστό του Κορυδαλού. Το 2015. Το Φλεβάρι. Στη γιορτή είμαστε που κάνουν τα παιδιά. Αγνοούν τις συνθήκες, τις καιρικές συνθήκες και τα πετάνε όλοι. Μιλάμε για ένα καιρό απαγορευτικό, ένα νοτιά δυνατό, με τέρμα zoom και έχουν φτάσει εκεί τα πουλιά, εκεί μέσα. Εκεί ακριβώς έχουν μπει σε αυτή τη μαυρίλα. Κοιτάξτε πώς βγαίνουν, τα βγάζω μέσα από τη μαυρίλα. Αλλά πετάνε σταματημένα έτσι, δεν κάνουν ούτε γύρω-γύρω ούτε τίποτα. Τέτοια. Μπράβο ρε Μάκα, μπράβο, ωραίος. Πολύ ωραίος. Το μόνο που φοβόμαστε να μην αμολύσουν τίποτα αετούς εδώ σήμερα και μας τη χαλάσουν, αλλά ούτε αετούς δεν αμολάνε με τέτοιο αέρα. Πήγε προηγουμένως να μολύσει έναν αετό και του κόπηκε.
Όχι, θα χάνουμε τώρα, είναι πολύ μακριά. Από το μάτι εννοώ. Ωραίος είναι. Που τα έχει πάει. Μπράβο ρε. Βλέπετε τι ωραία πετάνε τα πουλιά εκεί στο πάτημα, με 6-7 μποφόρ νοτιά. Ακίνητα τελείως. Να, χάνονται τώρα, ναι, αυτό που σας έλεγα. Τα παίρνει. Τα πήρε η μαυρίλα. Για κάτσε να ξανακάνουμε άλλη μια προσπάθεια τώρα εδώ. Τα πιάσαμε. Πάλι είναι ότι έχει και συννεφιά, έτσι. Όπα, όχι, μην τα τραβάς ακόμα, άστα. Θα σου πω εγώ πότε θα τραβήξει, άστα λίγο ακόμα, άστα. Μη σε παρασύρουν οι άλλοι, πάνε καλά τα πουλιά. Του είπανε να τα ρίξει, εγώ του είπα όχι. Έλα τώρα ρίχτα, τώρα ήρθαν από πάνω, ναι. Είχαν φύγει πολύ πίσω. Δεν τα βλέπα, τώρα τα βλέπω, ναι, ήρθαν από πάνω. Σαν να μαλάκωσε και λίγο καιρός, μακάρι. Να τα. Είναι να δούμε τα κάλες, έρχονται. Ωραίος, ναι. Το πρώτο κοπάδι έρχεται και το δεύτερο. Πολύ καλός. Έχουνε βάλει και τα πολύ μακρινά. Πω ψαλίδια που κάνουν, ναι ρε. Μπράβο ρε Μακά, ωραίος ο Μίτσος. Και λείπει και ο ίδιος, ο νοικοκύρης. Κοιτάξτε από πού έχουνε βάλει και έρχονται. Τους άρεσε το πεσό και χειροκροτάνε. Χαρήκαν όλοι, γιατί είπαμε το πεσό είναι η απόλαυση. Σε όλους άρεσε το πεσό. Και το φτερό ήταν ωραίο. Αλλά είναι αυτό που λέμε συνέχεια. Το πεσό είναι η τελευταία γλύκα. Και άμα αυτό βγει καλό, όλα τα υπόλοιπα είναι τέλεια. Πάμε να τα δούμε και λίγο από κοντά. Ήρθαν όλα. Μπαμ, τσακ μπαμ στην επιστροφή. Μέσα από εκεί από τη μαυρίλα. Και εδώ τώρα θα ανέβουμε λίγο στις εγκαταστάσεις του φίλου μας του Μίτσου. Για να δούμε τώρα εδώ. Έχει μια σκάλα περίεργη. Να ανεβαίνουμε. Κάτσε να τραβήξουμε και λίγο τον κόσμο που φεύγει. Ξεδιπλώνεται το σαλιγκάρι. Χαμός γίνεται, χαμός. Το σαλιγκάρι ξεδιπλώθηκε. Ένας μικρός χαμός όντως. Και πάμε τώρα να δούμε και τα πουλιά μέσα. Του φίλου μας του Μίτσου. Αυτά εδώ είναι τα περιστέρια που είδατε προηγουμένως. Που ήταν απίστευτα ως... Εμένα με εντυπωσίασε, να πω την αλήθεια, ότι ήρθαν. Και μόνο που ήρθαν από εκεί που πήγανε και στον χρόνο αυτό να είναι τέλεια. Και πιστεύω ότι αν είχε και ένα πιο γλυκούλι καιρό θα βλέπαμε και πολύ ωραία φτερά. Και έχει απ' όλα, και μαύρα, έχει απ' όλα μέσα. Μπράβο του Μίτσου. Μέχρι στιγμής ήταν και η έκπληξη για μένα. Να είμαι ειλικρινής, δεν περίμενα να δω αυτό το αποτέλεσμα. Και κλείνω με αυτό το ωραίο το σαξανο... Πώς το λένε ρε παιδιά αυτό? Εντάξει, με αυτό εδώ. Λοιπόν Δημήτρη, συγχαρητήρια σε σένα που τα πέταξες και στο φίλο σου το Μίτσο που είχε αυτή την ομαδούλα, έτσι. Ναι, έκανε μια πολύ ωραία πεταξιά και για τον καιρό αυτό να βγει και τέλεια, ας πούμε. Από μένα συγχαρητήρια. Να είστε καλά. Και εύχομαι τον χρόνο να είναι ο ίδιος, έτσι.
Να μας τα πετάξει και ο ίδιος. Μακάρι να πάνε όλα. Αλλά και εσύ τα πήγες καλά. Έγινε. Λοιπόν, άντε, γεια σου Δημήτρη. Γεια. Έγινε. Στον Μπάμπη είμαστε τώρα, τον Τζούμο. Είναι και ο πρόεδρος. Εδώ βλέπουμε τον κόσμο από κάτω, στην κάτω πλευρά. Η τούφα η μία. Και η άλλη τούφα, επειδή είναι να τα δει από πιο κοντά λέει, είναι ακροβολισμένη εδώ στο βουνό. Εδώ επάνω βλέπουμε το βουνό, το κλασικό που έχει ο Μπάμπης. Εκεί θα πάνε τα πουλιά γιατί έχει νοτιά σήμερα. Και θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα γίνει μια πολύ καλή πεταξία. Έχουμε και έναν αετό χαρταετό εκεί πάνω. Αυτό να δω. Μου είχε πει ο Μπάμπης θα βάλει τον κάβουρα να τον κόψει, δεν τον έκοψε όμως. Τέλος πάντων. Πιστεύω να μας κάνει ζημιά αυτός εκεί ο αετός. Όλα έτοιμα λοιπόν. Λοιπόν, τώρα βλέπουμε και ένα πλάνο στις εγκαταστάσεις του φίλου μας του Μπάμπη και του Προέδρου. Εδώ λοιπόν θα σας πούμε ότι ήρθε η στιγμή να πούμε ότι θα γίνουν δύο πεταξίες, δύο χαβάδες. Από αυτό το κουμάσι εδώ που βλέπετε είναι να πετάξει ο Λέτσος, ο οποίος λείπει, και να τα πετάξει ο Αντώνης. Και μετά θα μας πετάξει και ο Μπάμπης τα δικά του. Λοιπόν, Αντώνη, έτοιμος είσαι, μπορούμε να ξεκινήσουμε. Επαναλαμβάνω, θα μας πετάξει τα πουλιά του Λέτσου εδώ. Ο φίλος μας ο Αντωνάκης που λέμε. Φυσάει, έχει ένα δυνατό νοτιά. Και είναι και λάκα, εδώ θα δούμε τώρα πώς θα αντιδράσουν τα πουλιά. Και αυτά είναι καλά περιστία, τα έχω δει. Βλέπετε πώς τα βαράει ο αέρας. Τα πήγε απευθείας μέσα να πάνω στο βουνό, τα χτύψε. Ωραία περιστέρια κύριε, πολύ ωραία περιστέρια, βλέπετε. Άλλα κόλπα. Παρόλο που έχει πολύ αέρα, τα πουλιά έχουν στηθεί, βλέπετε. Τι ωραία έχουν στηθεί. Και τι ωραία αυτοργισιά βγάζουν. Τα έχει πάει μέσα, κοιτάξτε που τα έχει πάει. Αυτή τη στιγμή είναι στην κορφή του βουνού. Και η ομάδα έχει χωριστεί σε δύο. Σε μία είναι αυτά εδώ και τα άλλα είναι... Να τα. Περάσανε πίσω. Ναι, βλέπετε εδώ έχουν περάσει πίσω το βουνό. Κάτσε να τα ζουμάρω. Που πήγανε τα περιστέρια. Φαίνεται θα κλαίει ο Λέτσος. Ναι, φυσάει πολύ, ακούτε και τον αέρα πως κάνει. Παρ' όλα αυτά, εκεί μέσα που έχουν πάει πετάνε πολύ ωραία τα περιστέρια, κύριε. Τώρα είναι πίσω από το βουνό. Έχουν φτάσει στο Χαϊδάρι, για όσους ξέρουν την περιοχή εδώ, πάνε, ναι. Πάνε τρία από πάνω, ξένα. Βλέπετε το βουνό, τη μύτη και τα περιστέρια, πάνε. Πάντα περιστέρια, για να δω τώρα και πιο πάνω. Λίγο πιο πάνω, μπα. Πολύ δύσκολα, θα προσπαθήσω όμως. Πιστεύω θα τα πιάσω. Πάμε και την επιστροφή τώρα. Ξεκινάμε από τώρα την επιστροφή γιατί τα πουλιά έχουν. Θα προσπαθήσουμε να τα πιάσουμε μόνο, άμα μπορέσουμε. Να τα πιάσω, τα πιάσω. Τώρα κύριε, όντως δεν τα βλέπει κανείς τα περιστέρια. Όπου τα χάσα κι εγώ. Ένα είχα πιάσει. Χαθήκανε στην ευθεία, Βλέπετε και τον κόσμο πώς προσπαθεί να τα δει τα πουλιά. Στην ευθεία. Είναι κι άλλοι... Όποτε γίνεται χαμός. Να δείχνουν ότι έχουν πάει πίσω από το βουνό, λέει εδώ ο Βούζας. Έχουν περάσει το βουνό. Όχι, δεν είναι ο Βούζας. Λοιπόν, για να δούμε κι εμείς. Να και ο πρώτος που άκουσε στο κάλεσμα από εκεί μέσα. Όπου έρχεται, έχει βάλει.
Βγαίνει μέσα από τη μαυρίλα, να τους έρχεται. Πόση ώρα πέφτει και δεν έχει έρθει ακόμα. Έρχεται. Καρφί. Μπανάνι, τον έβγαλες αυτά το κύριο. Το τεριάκλι. Πάμε τώρα. Ακολουθούν και τα υπόλοιπα. Τα υπόλοιπα αυτά που βλέπετε στο βάθος είναι ακριβώς, κοιτάξτε τώρα, ίσα που διακρίνονται είναι στη μύτη του βουνού. Έχουν περάσει το βουνό και βλέπετε πόσο μέσα είναι. Και έρχονται όμως, έρχονται. Ίχνη βλέπουμε. Βλέπετε όμως την τηλεόραση. Οι άλλοι δεν τα βλέπουν αυτά. Άλλη μια τριάδα τώρα από εκεί μέσα από τη μύτη του βουνού έχουν ξεκολλήσει και έρχονται. Να, μια τριάδα. Ωραία, από πού βάλανε, έχουν βάλει, Μπράβο, ρε. Πέφτουν από εκεί, Βρόγκα να έρθουν, έλα. Αγριεύουνε, ρε. Τα πουλιά είχαν έρθει, φτάσει από εδώ πάνω και στρίψανε πάλι. Να, εγώ να σε έβαλε. Και περνάνε και μέσα όλα, με τη μία. Πού πήγανε τα άλλα, να, μάτα. Καταφθάνουν τώρα, συνέχεια. Κι άλλος, βροχή. Βροχή και σφαίρες. Στον Τάσο έχουμε έρθει. Είναι ο επόμενος και θα ξαναπάμε πάλι στον Μπάμπη. Θα μας πετάξει και αυτός. Απλά είχαν μείνει κάποια λίγα πουλιά και έπρεπε να φύγουμε, να έρθουμε εδώ. Εδώ βλέπουμε και τον Τάσο. Τάσο, έτοιμος είσαι! Ξεκίνα! Είναι και γρήγορος. Μπαμ, αυτό ήταν. Αφήνω λίγο στο πραγματικό να δείτε πώς τα χτυπάει μέσα ο καιρός. Με τη μία τα πήγε εκεί. Κάτσε να ζουμάρουμε τώρα λίγο. Τα του φέκησε και αυτά. Ναι, φυσάει πολύ κύριε, φυσάει πολύ όντως. Ο καιρός όντως είναι ακατάλληλος. Τα παιδιά όμως τα πετάνε τα περιστέρια. Είναι λέει παντός καιρού. Και δεν δείχνουν και άσχημα, πολύ ωραία φύγανε. Στηθήκανε και αυτά, έχουν στηθεί. Και εδώ βλέπουμε τώρα τη μισή ομάδα και οι άλλοι είναι πολύ πιο μέσα. Να, τα πιάσαμε και τα άλλα. Και αυτά έχουν καβαλήσει βουνό τώρα.